Ονομάζομαι Λούις Ηλιάδης, διευθύνω σύμβουλος της εταιρείας IntelliScape, μέλος του Logicom Group, με υπευθυνότητα για τις επιχειρηματικές λύσεις και ανάπτυξη λύσεων στον όμιλο. Το αντικείμενο που θα ήθελα να ξεκινήσουμε την ενότητα του cloud, επέλεξαν ένα τέτοιο αντικείμενο έτσι ώστε να έχει ενδιαφέρον και για τους service παροχούς, αλλά και για τους πελάτες, έτσι ώστε να καταλάβουμε πώς το cloud, πέραν από τα οποιαδήποτε κομμάτια υποδομής, όπως είχαμε δει και στο keynote speech, μπορεί να αξιοποιηθεί και να χρησιμοποιηθεί για τις επιχειρησιακές ανάγκες. Καταρχήν, ο ρόλος του service παρόχου σήμερα συγκαταλέγει εδώ σε επιτοπλίστο σε τρεις ιδιότητες. Η πρώτη είναι η πάροχη της υποδομής as a service, η δεύτερη της πλατφόρμας as a service και η τρίτη οι πάροχοι οι οποίοι δίνουν μια καθολική λύση την οποία περιλαμβάνουν και την επιχειρηματική εφαρμογή. Βεβαίως υπάρχουν και επιμέρους δεξιότητες και προσανατολισμοί στους παρόχους. Στην πρώτη κατηγορία συγκαταλέγονται πάροχοι όπως είναι η Rackspace, η οποία παρέχει storage, physical servers, networks, firewalls και κάποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή την υποδομή έτσι ώστε να φιλοξενήσει τα δικά του επιχειρησιακά operating systems και να ξεκινήσει την εφαρμογή από εκεί πέρα. Στη δεύτερη κατηγοροποίηση που είναι η πλατφόρμα, πλέον οι service providers παρέχουν και το operating system. Τέτοιοι παρόχοι είναι το Microsoft Azure, είναι το Amazon EC2, οπότε μας δίνουν μια ανέτοιμη virtualized υποδομή όπου μπορούμε να φιλοξενήσουμε το δικό μας επιχειρηματικό σύστημα για να το τρέξουμε κάτω από τη δική μας ευθύνη. Και η τελευταία κατηγοροποίηση που είναι το software as a service, πλέον μας παρέχουν την ολοκληρωμένη λύση με εφαρμογές όπως είναι το SharePoint Online ή είναι το Salesforce.com, CRM, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το επιχειρησιακό σύστημα έτοιμο, χωρίς εμείς να έχουμε να χτίσουμε οτιδήποτε πάνω στην υποδομή του cloud. Τέτοια είδους παραδείγματα έχουμε και τοπικά, όπως αναφερθήκαν και πριν στις ομιλία. Παρόμε τέτοια υποδομή, έχει υλοποιηθεί για τη ΣΥΔΑ Χελλάς, που λειτουργά σαν πάροχος infrastructure as a service, ενώ επίσης η τοπική ΣΥΔΑ θα ξεκινήσει σύντομα να παρέχει υπηρεσίες, exchange, και SharePoint, που είναι software as a service. Άρα και τοπικά έχουμε δραστηριότητα από παρόχους τηλεπικοινωνιών να δραστηριοποιηθούμε υπηρεσίες στην τοπική αγορά για το cloud. Τώρα, για τους διάφορους τομείς δραστηριοτήτων, για τα industries, μπορεί να είναι πιο δύσκολο ή πιο εύκολο για να αρχίσουν να αξιοποιούν τεχνολογίες του cloud. Πιο δύσκολο είναι για επιχειρήσεις οι οποίες συγκαταλέγονται στα industries του τραπεζικού τομέα ή στην κυβέρνηση, ενώ πιο εύκολο είναι για οργανισμούς οι οποίοι μπορεί να ικανοποιούνται από κάποια cross-industry solutions, παραδείγματος χάρη payroll, λογιστικών, backup, antivirus ανάγκες και μετά ακολουθούν κάποια άλλα industries για τα οποία η αγορά έχει ήδη αφομοιώσει και άρχισε να εξυπηρετεί με vertical τρόπο συστήματα που εξυπηρετούν τις ανάγκες τους που περιλαμβάνουν την εκπαίδευση, το real estate, το γενικό εμπόριο, υγεία, ασφάλειες, δημοτικές αρχές. Τώρα γιατί είναι πιο δύσκολο ή πιο εύκολο για τέτοιου είδους τομείς δραστηριοτήτων, industries, να μπορέσουν να αξιοποιήσουν τις υπηρεσίες. Διότι είναι πιο δύσκολο αν οι οργανισμοί έχουν privacy concerns. Όπως το παράδειγμα του τραπεζικού τομέα που έχουμε δει πιο πριν, είναι πολύ πιο ευαίσθητη με τα δεδομένα πελατών. Ή αντίστοιχα από δημοφιλείς industries που έχουμε στην Κύπρο, τα δικηγορικά γραφεία, τα corporate service providers, είναι πολύ ευαίσθητοι στα θέματα privacy, security, αλλά επίσης μπορεί να έχουν και άλλα concerns, όπως είναι, μπορεί να έχουν κάποιο μεγάλο σύστημα, οπότε είναι πολύ πιο δύσκολο να το κάνουν migrate, δηλαδή λόγω του μεγέθους του οργανισμού, ή μπορεί να έχουν συγκεκριμένα audit requirements
στα οποία πρέπει να κάνουν comply σε ελέγχους άλλων τρίτων οργανισμών, το οποίο είναι πολύ πιο δύσκολο να το επιτύχει στο cloud, αν οι υπηρεσίες σου είναι κατανεμημένες και έχουν, ή μπορεί να έχουν εξεζητημένα service level agreements, τα οποία πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα όταν είναι να πάνε στο cloud. Πιο εύκολο είναι αν ανοίγουμε σε industry, σε τομέα υπηρεσιών, οι οποίοι έχουν ένα δυναμικό περιβάλλον regulation, οπότε μπορεί να έρχονται συνεχές αλλαγές στον τρόπο με την οποία κάνουν κάποια λειτουργία. Άρα, παραδείγματος χάρη, ένα λογισμικό payroll, το οποίο ακολουθά την νομοθεσία, ένα λογιστικό σύστημα ή ένα ασφαλιστικό σύστημα, τέτοιου συστήματα πιο σύντομα θα τα δούμε στο cloud. Μπορεί να είναι dissatisfied με το φυστάμενο IT του σύστημα. Αυτός είναι και ένας κύριος driver για τον οποίο κάποιοι δοκιμάζουν τεχνολογίες cloud. Μπορεί στο industry να υπάρχουν πολλά μέλη, άρα να έχουν αναπτυχθεί κάποιες κάθετες λύσεις που μπορούν να εξυπηρετήσουν. Μπορεί να έχουν mobile workforce, δηλαδή αρκετή ανθρωποδύναμη η οποία είναι έξω στο field, δύναμη πωλήσεων δηλαδή, η οποία μπορεί πιο εύκολα να εξυπηρετηθεί με mobile applications. Μπορεί να έχουν να μπορούν να παίρνουν περισσότερη αξία στα δεδομένα αν χρησιμοποιούν cloud τεχνολογίες, δηλαδή εκτός από τα δεδομένα τους να μπορούν να συνδυάσουν με άλλα δεδομένα τα οποία μπορούν να διαθέσουμε σε profiles χρηστών, όπως είναι το Facebook, το LinkedIn, η Google, και να μπορέσουν να αναπτύξουν πιο δυναμικές υπηρεσίες, ιδιαίτερα social υπηρεσίες. Επίσης, εξυπηρετά και το πιο είναι το οικονομικό τους μοντέλο. Δηλαδή, οργανισμοί οι οποίοι είναι πιο... κάθε λίγα χρόνια έχουν μια εγκυκλικότητα ο τομέας τους όταν μπαίνει σε κρίση, μπορεί πιο δύσκολα να πάνε στο cloud, λόγω του ότι δεν είναι σταθερό το οικονομικό τους το μοντέλο. Δηλαδή, υπάρχουν χρονιές που θα υποφέρουν οικονομικά. Το cloud διευκολύνει εκείνους που έχουν ένα σταθερό εισοδηματικό μοντέλο, οπότε να μπορούν να αποπληρώνουν τις ταυτές μηνιαίες δόσεις. Και επίσης εταιρείες οι οποίες μπορεί να έχουν μεγαλύτερο όφελος από visual representation δεδομένων, δηλαδή αν μπορούν να αξιοποιήσουν χάρτες, αν μπορούν να αξιοποιήσουν το base location, δηλαδή το που είναι ο χρήστης που χρησιμοποιεί την υπηρεσία. Τέτοιου είδους εταιρείες θα θέλουν να βγάλουν κάποιες λύσεις στο cloud. Αναλόγως του τομέα, μπορεί να χρησιμοποιήσουν περισσότερο το public cloud με κάποιες έτοιμες λύσεις, είτε είναι στο infrastructure, είτε στην πλατφόρμα, είτε στο software, αλλά ή μπορεί να χρησιμοποιήσουν το δικό τους εσωτερικό cloud για πιο ευαίσθητες εφαρμογές. Και φυσικά υπάρχει και το hybrid μοντέλο, όπου μπορεί να κάνουν χρήση και των δύο, ή να αρχίσουν να πειραματίζονται στο cloud, ή σταθερά να χρησιμοποιούν και εσωτερικά είτε εξωτερικά συστήματα. Επειδή αρχίζει να γίνεται πιο περίπλοκο το περιβάλλον πλέον, γι' αυτό και έχουν μπει cloud service brokerages σαν ένας νέος ρόλος, τον οποίο μπορούν να παίξουν οι πάροχοι υπηρεσιών για να μπορούν να διαχειριστούν αυτή τη νέα κατάσταση πραγμάτων, η οποία γίνεται πιο δύσκολη. Σαν τα media shops δηλαδή, έτσι, σαν τα media shops που το σε κατευθύνει. Να δώσουν, βεβαίως, να κατευθύνουν για να δώσουν καλύτερη εξυπηρέτηση και πιο εύκολες αποφάσεις ως προς το τι υπηρεσίες πρέπει να πάρουν, αλλά και να τους δώσουν καλύτερη υποστήριξη. Και το νέο μοντέλο πλέον έχει ως εξής. Έχουμε τους κατασκευαστές, τους vendors, οι οποίοι είναι αυτοί που επενδύουν με research and development, αναπτύσσουν εφαρμογές, αναπτύσσουν συστήματα, νέα storage systems, ένα νέο CRM application, και είναι αυτοί που το κατασκευάζουν. Όμως, αντί πλέον ο πελάτης να πάει κατευθείαν σε αυτούς και επομένως ο πελάτης να έχει σχέση με πολλούς τέτοιους κατασκευαστές, πλέον μπαίνει ο ρόλος του service provider ή του broker ή ενός distributor, ας το πούμε έτσι, που κάνει aggregate υπηρεσίες. Δηλαδή, θα επισυνάψει συμφωνίες με κατασκευαστές διαφόρων υπηρεσιών, είτε είναι σε υποδομή, είτε είναι σε software κ.ο.κ. Θα τα κάνει αυτά aggregate, θα εξασφαλίσει μαζί τους όρους πληρωμής, όρους εξυπηρέτησης, έτσι ώστε αυτά να μπορεί να τα δίνει πλέον σαν white label σε μια άλλη κατηγορία value added entities μέσα στην αλυσίδα, που είναι μεταπολιτές. Είναι αυτοί που παραδοσιακά έχουν τη στενή σχέση με τον πελάτη, που ξέρουν τον πελάτη, μπορούν να τον εξυπηρετήσουν και face to face πιο πολλές φορές, μπορούν να κάνουν specialize. Μπορεί κάποια εταιρεία, παραδείγματος χάρη, να πει ότι
Εγώ θέλω να προσφέρω σαν πάροχος υπηρεσίας, σαν reseller, ότι από το Α μέχρι το Z που θέλει τυπικά μια μικρομεσαία εταιρεία. Άρα σου δίνω και το backup και το antivirus και το storage και το CRM και το portal και το document management και αυτά τα εξασφάλισα από το διανομέα μου ή έναν άλλο service πάροχο και στα δίνω όλα έτοιμα να τα κάνεις όλα tick και να τα διαχειρίζεσαι μαζί. Να μην χρειάζεσαι, κύριε πελάτη, να πας σε 10 τόπους να τα βρεις με 10 διαφορετικά service level agreements, διαφορετικούς τρόπους πληρωμής και ούτω καθεξής. Και μπορώ επίσης να σου δώσω και credit line σαν συνεργάτης του πελάτη πλέον που είμαι. Αλλά επίσης μπορεί να υπάρχουν και μεταπολιτές ή υπάρχουν υπηρεσιών οι οποίοι εξειδικεύονται σε κάτι vertical, δηλαδή να δώσουν υπηρεσία για ένα συγκεκριμένο τομέα, παραδείγματος χάρη ship management, και να εξειδικευτούν σε εφαρμογές που αφορούν αυτόν τον τομέα, εξυπηρετώντας όλες τους τις ανάγκες σε έναν εξειδικευμένο τομέα. Παραδείγματα εφαρμογών πάλι από την περιοχή μας, όσον αφορά το χώρο του private cloud. Είναι συστήματα τα οποία έχουμε κάνει συνεργασία με την MTN. Εδώ είναι ένα σύστημα το οποίο προσφέρει υπηρεσία προς τον πελάτη, όχι μόνο το να αγοράσει προϊόντα, αλλά να κάνει configured όπως τα θέλει, με τα attributes θέλει, συμβόλαια. Έτσι ώστε να μπει μια νέα σχέση μεταξύ πελάτη και του πάροχου τηλεπικοινωνιακών, στο να του κάνει ένα νέο συμβόλαιο. Παράλληλα με αυτόν, μια άλλη εφαρμογή, η οποία αυτή τη φορά αντί στον browser είναι διαθέσιμη στην κινητή τηλεφωνία, του παρέχει εύκολους τρόπους με τον οποίο να κάνει πληρωμή. Άρα, μπορεί μέσω του κινητού του να πληρώσει τον λογαριασμό του ή να κάνει top-up την κάρτα του, άρα είτε post-paid είτε pre-paid υπηρεσία. Και αυτή η υπηρεσία επικοινωνά μέσω του cloud με payment service providers, οι οποίοι είναι ρυθμισμένοι στο payment engine, έτσι ώστε να μπορεί να επιτύχει την πληρωμή ή την επαναλαμβανόμενη πληρωμή για τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Κλείνοντας δύο λόγια για μας, στον νέο κόσμο που διαμορφώνεται, παρεμπιπτόντως συνειδητοποίησα πριν και από το κοινό το μιλίαν, μερικούς από τους κατασκευαστές, τελικά έχουμε πολλά ονόματα που είναι related με το cloud ή τον κόσμο κινητής τηλεφωνίας, όπως είναι η BlackBerry, όπως είναι η Apple ή όπως είναι η Jamcracker, που είναι πλατφόρμα syndication υπηρεσιών cloud. Όλοι αυτοί έχουν σχέση με φρούτα. Ο ένας είναι βατόμουρο, ο άλλος είναι μήλο. Και στο τέλος έχουμε και μαρμελάδα, η οποία κάνει syndicate όλες αυτές τις υπηρεσίες. Λοιπόν, μέσα σε αυτόν τον κόσμο γεμάτες επιλογές, εμείς επιλέξαμε ότι αγαπούμε τις εφαρμογές. Έχουμε έφαση πάνω στα applications. Έχουμε business applications, όπως είναι τα portals, οι content management συστήματα. Αλλά έχουμε επίσης και modules τα οποία μπορούν να αξιοποιήσουν εταιρείες, έτσι ώστε να φέρουν στο φως δικές τους εφαρμογές με απαραίτητες υπηρεσίες, όπως είναι payments, payment engine, υπηρεσίες συνδρομής για να υπάρχει συνδρομή με ειδοποίηση μέσω email ή SMS, ηλεκτρονικές υπογραφές για να μπορεί να φύγουν από το κόλλημα ότι δεν είναι non-reputated κάποια υποβολή δεδομένων προς την εταιρεία. Ή διασφάλιση εναντίον απάτης, για να ξέρουμε καλύτερα με ποιος συναλλαζόμαστε σε business επίπεδο. Επίσης, έχουμε συμμετέχει και σε έργα τα οποία έχουν συνεισφέρει στο culture του χώρου το οποίο ζούμε, σε έναν καλύτερο integrated περιβάλλον. Πολύ σύντομα, αρχές του νέου χρόνου, θα βγει το νέο e-government gateway, που είναι η κυβερνητική πύλη, προσφέροντας υπηρεσίες προς πολίτες και επιχειρήσεις για να συναλλάσσονται κατευθείαν με την κυβέρνηση, σαν πρώτη φάση. Η Λοπιά διασυνδέει 11 κυβερνητικά τμήματα με μηχανισμών πληρωμών και διασύνδεση για όλες τις υπηρεσίες. Χρηματοοικονομικά συστήματα όπως είναι του τραπεζικού τομέα, παραδείγματος χάρη Internet Banking, Mobile Banking, αλλά και επίσης συστήματα τα οποία κάνουν syndicate πληροφορίες από διάφορους τόπους, όπως είναι συστήματα portals ή συστήματα mobile application. Μέσα από αυτόν τη διαδρομή έχουμε καταλάβει ότι το να υποστηρίζεις τέτοιου είδους συστήματα είναι αρκετά διαφορετικό η υποστήριξη η οποία απαιτείται σε ένα in-house σύστημα versus ένα cloud σύστημα και πόσο μάλλον σε ένα περιβάλλον το οποίο συνδέει τους δύο κόσμους. Το challenge είναι μεγαλύτερο και χρειάζεται αρκετή εξειδίκευση ώστε να παρέχεις ένα σωστό service level agreement. Τα μονοπάτια είναι πολλά μπροστά μας. Είναι ένας
νέος exciting κόσμος, ο κόσμος του cloud με πολλές επιλογές. Είμαστε εκεί για να τον περπατήσουμε μαζί. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.